Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η, 7 Μαρτίου του 2024. Επειδή το θέμα με τα πανεπιστήμια βλέπω ότι έχουμε πολλά σχόλια και επειδή θεωρώ ότι έχει μεγάλη σημασία αυτή η διαδραστικότητα, θα διαβάσω ορισμένα από τα σχόλια που μου στείλατε. Θα μου πει κάποιος μπορεί να τα διαβάζουν. Δεν διαβάζουν όλοι. Γι' αυτό θέλω να τα διαβάζω, να δίνουμε βήμα δηλαδή και σε εσάς. Ο Γιώργος Χατζηθεοδόρου μου το έστειλε με email, δεν το έκανε σχόλιο. Την 3η 5 Μαρτίου λέγατε τις θέσεις σας για το παραπάνω θέμα, για τα πανεπιστήμια, χωρίς να λάβετε υπόψη σας ότι πρώτον, στο εξωτερικό δεν φεύγουν μόνο όσοι σπουδάζουν έξω, αλλά όλοι οι άξιοι νέοι επιστήμονες που δεν αξιοποιούνται στην Ελλάδα της διαφθοράς, όπου δεν έχει σημασία τι ξέρεις, αλλά ποιον ξέρεις. Αυτό ισχύει δυστυχώς και σε όλες τις μεγάλες επιχειρήσεις, τράπεζες κλπ. Δεύτερον, το φαινόμενο brain drainage, άντληση εγκεφάλων από ξένες χώρες, ούτε νέο είναι, ούτε άγνωστο σε χώρες όπως η Αγγλία, η Γερμανία κλπ. Που χάνουν κάθε χρόνο τους καλύτερους αποφύτους των δικών τους ΑΕΗ, που φεύγουν κυρίως για ΗΠΑ, αλλά και για Καναδά και για Αυστραλία. Γιατί? Μα ακριβώς για τους ίδιους λόγους που προαναφέρουμε, διότι και στην Αγγλία και στη Γερμανία ισχύει σε πολύ μικρότερο βαθμό βέβαια ότι σημασία έχει ποιον ξέρεις. Σαν αριστούχος απόφοιτος της Γερμανικής Σχολής των Αθηνών το 1965 και του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου το 1970 μετά το στρατό, πήγα με υποτραφεία του Ιδρύματος Κρατικών Υποτροφών στη Γερμανία 1973-1975 και διαπίστωσα σε χώρα και χρόνο μεγάλης αξιοκρατίας τότε εκεί τα παραπάνω. Είναι επίσης πολλά τα παραδείγματα Ελλήνων καθηγητών ΑΕΗ του εξωτερικού που αμέσως μετά τη μεταπολίτευση το 1975 επαναπατρίστηκαν για να ξαναφύγουν μετά από μόλις ένα χρόνο, έχοντας μπουχτίσει από την εδώ κρατούσα παραπάνω εκτεθήσα κατάσταση. 3. Με δεδομένη τη διαρκώς αυξανόμενη διαφθορά στην Ελλάδα, βλέπε και τις ετήσιες δημοσιεύσεις της Διεθνούς Διαφάνειας και την πρόσφατη καταδίκη της Ελλάδας από την Ευρωπαϊκή Ένωση για συναφή θέματα, κράτος δικαίου κλπ. Είναι βέβαιο ότι τα ιδιωτικά ΑΕΗ δεν θα πληρούν κανένα από τους όρους που ονειρεύεστε. Καλά τα οράματα, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχουν προϋποθέσεις. Αυτά που σωστά λέτε για το κράτος μας ισχύουν δυστυχώς και στο ζήτημα αυτό. Μείνετε λοιπόν συνεπείς στον αγώνα σας. Πρώτα χρειαζόμαστε σοβαρό αξιοκρατικό κράτος, προϋπόθεση για κάθε θετική πρωτοβουλία. Προβλέπω ότι αν τελικά γίνουν εδώ ιδιωτικά ΑΕΗ θα είναι φυτόρια πολύ κακών πτυχιούχων. Με εξαιρετική τιμή, Γιώργος Χατζηθεοδόρου, πιστός ακροατής. Λοιπόν, Γιώργο, είναι φίλος μου, όπως το έχω πει ξανά, ο Φέδων Φέδωνος, δήμαρχος Πάφου, στην Κύπρο. Όταν ήταν φοιτητής, στο γραφείο μας εδώ πέρα δούλευε, μας βοηθούσε. Ο άνθρωπος αυτός βρήκε ένα πανεπιστήμιο, το Πανεπιστήμιο Νεάπολης, που το ίδρυσε ένας επιχειρηματίας ο Λεπτός, που απασχολεί κόσμο εκεί, είναι και φοιτητές από την Ελλάδα. Με ενέργειες του έφερε και μια σχολή του Πανεπιστημίου του ΤΕΠΑΚ Λεμεσού, του Πολυτεχνείου της Κύπρου δηλαδή, και έφερε και το Αμερικανικό Πανεπιστήμιο Βηρητό, για λόγους ασφάλειας μάλλον, ήρθε στην Πάφο. Μου είπε λοιπόν ότι μόνον με την πρώτη χρονιά το εκπαιδευτικό προσωπικό του Αμερικανικού Πανεπιστήμιου της Βηρητού είναι 200 καθηγητές. Δηλαδή μην μηδενίζουμε οποιαδήποτε προσπάθεια πάμε να κάνουμε προς τα μπροστά. Και ξέρετε, αυτά τα πανεπιστήμια μπορεί να προσελκύσουν και μερικές χιλιάδες ή και δεκάδες χιλιάδες φοιτητές από ξένες χώρες. Γιατί να μην κάνουμε την Ελλάδα από τη στιγμή που τα ελληνικά πανεπιστήμια, τα δημόσια πανεπιστήμια δεν έχουν αγγλόφωνα τμήματα και έτσι δεν έρχονται, μπορούμε να φέρουμε ξένους. Γιατί λοιπόν να μην δούμε και αυτή την πτυχή? Γιατί να μην δούμε στην Καβάλα υπάρχει μια σχολή πιλότων της αεροπορίας, πολιτικής αεροπορίας, στην οποία φοιτούν περίπου 200-300 φοιτητές από χώρες της Μέσης Ανατολής και της πρώην Σοβιετικής Ένωσης και της Ευρώπης. Εκεί λοιπόν μάλιστα έγινε μια πολύ ωραία κίνηση, δώσαν το παλαιό αεροδρόμιο του Αμυγδαλεώνα στην Καβάλα. Σκοπεύει αυτός να κάνει και άλλες επενδύσεις τώρα ο ιδιοκτήτης αυτής της εταιρείας, της σχολής,
Δηλαδή εκεί στο αεροδρόμιο να κάνει και κοιτώνες, να κάνει και εστιατόρια κτλ. Σκεφτείτε όμως, 200 άτομα από ξένες χώρες που ξοδεύουν τουλάχιστον 2.000 ευρώ το άτομο, πέραν αυτών που δίνουν στη σχολή. Αυτό λοιπόν η Καβάλα απέκτησε ένα εργοστάσιο. Γιατί λοιπόν να μην δούμε και αυτήν την πτυχή? Και επαναλαμβάνω, κανένα πανεπιστήμιο ή ίδρυμα ό,τι ιδρυθεί στη Σαλονίκη και στην Αθήνα, όλα έξω. Έξω να τα δούμε και σαν μοχλούς ανάπτυξης και δεν θα επηρεάσουν, εκτιμώ, καθόλου τα ελληνικά πανεπιστήμια, τα δημόσια. Και για αυτούς που λέτε που φεύγουν, εγώ δεν είπα ότι δεν θα φεύγουν. Είπα ότι αυτοί που φεύγουν για να πάρουν πρώτο πτυχίο και να πάνε στο εξωτερικό, κάποιους, τους μισούς να γλιτώσουμε, 10.000, 15.000, αντί να πάνε έξω, να είναι στην Ελλάδα, αυτό είναι κέρδος για την Ελλάδα. Μπορεί μετά όταν τελειώσουν να φύγουν, δεν λέω, αλλά έστω ό,τι μπορούμε να γλιτώσουμε. Και δεν μπορώ να καταλάβω αν λέτε, μα δεν λέω εγώ να το κάνουμε, ούτε παραβιάζοντα το Σύνταγμα, ας ομονοήσουν τα κόμματα στην καλύτερη λύση. Ασφαλώς ο τρόπος με τον οποίο πάει να γίνει τώρα, εγώ δεν εμπλέκομαι σε αυτό που πάει να γίνει τώρα, δεν μ' αρέσει, γιατί διαβάζω, ακούω ότι εδώ και 2 χρόνια κάποιοι κολλητοί της κυβέρνησης έχουν αγοράσει κτίρια και ετοιμάζονται να κάνουν business. Όχι σε αυτό, κάθετα όχι. Σας είπα ποιες είναι οι προϋποθέσεις. Αν είναι δυνατόν να ομονοήσουν τα κόμματα, που είναι δύσκολο, και να κάνουμε την Ελλάδα ένα μορφωτικό εκπαιδευτικό κέντρο που δικαιούμαστε να το έχουμε, και όχι να είμαστε ο παρείας των Βαλκανίων και της Ευρώπης. Έχουμε και άλλα σχόλια για το θέμα, δεν έχει όνομα. Χρόνια πολλά, Σάβα. Ετεροχρονισμένες ευχές όμως έχουν την ίδια αξία. Να έχεις υγεία, δύναμη, αντοχή και επιμονή σε αυτό που ξέρεις να κάνεις και να συνεχίσεις να το κάνεις καλά. Όμως, αλήθεια, Σάβα, πιστεύεις ότι με τη συγκεκριμένη κυβέρνηση και ό,τι αυτή πρεσβεύει πραγματικά θα είναι μη κερδοσκοπικά τα ιδιωτικά πανεπιστήμια και δεν θα ενταφιάσουν τα δημόσια? Δεν είμαι ενάντια σε αυτό. Είναι ότι δεν τους εμπιστεύουμε. Στο ίδιο μήκος κύματος είμαστε. Δεν είπα ότι πρέπει να γίνει τώρα. Είπα ότι πρέπει να ανοίξει η συζήτηση και να βρεθεί η καλύτερη λύση, ούτως ώστε να γίνει η Ελλάδα αυτό που είπα. Ευχαριστούμε για την ενημέρωση, κύριε Καλλιτερίδη. Χρόνια πολλά, να είστε πάντα καλά. Πρώτον, σχετικά με τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Ας είναι μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα, κανένα ξένο πανεπιστήμιο και κανένα ιδιώτης δεν έχει λόγο να δημιουργήσει παράρτημα. Η Ελλάδα έχει μικρή αγορά εργασίας και συρρυκνωμένη οικονομία. Τα υπάρχοντα ιδρύματα ήδη υπερπαράγουν τίτλους σπουδών που η αγορά δεν ζητά. Χιλιάδες πτυχιούχοι εργάζονται ως μεταφορείς και σερβιτόροι. Αντί να ιδρυθούν άλλα 5 πανεπιστήμια σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη, καλύτερα θα ήταν να ανοίξουν τα κρατικά πανεπιστήμια θέσεις σπουδών επιπληρωμή. Εντάξει, δεν ξέρω τώρα αν μπορούν να κάνουν θέσεις σπουδών επιπληρωμή, ήδη πληρώνουν τα μεταπτυχιακά, νομίζω, οι φοιτητές. Και δεν είπαμε, λέει, είναι μικρή αγορά εργασίας. Εγώ δεν πιστεύω ότι είναι έτσι. Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να προσελκύσουμε από ξένες χώρες. Άρα δεν ισχύει αυτό. Δεύτερον, τα υπάρχοντα ιδρύματα να συνεργαστούν με ξένα πανεπιστήμια για νέες ειδικότητες και ειδικούς τίτλους σπουδών. Αυτό πλέον καθίζεται εύκολο μέσω τη διάσκεψη. Σωστό. Να γίνει αναμόρφωση των πανεπιστημίων για επαγγέλματα και ειδικότητες που χρειάζεται η ελληνική αγορά εργασίας. Σύνδεση δηλαδή, και αυτό δεν έχω άλλη διαφορετική άποψη. Σύνδεση των πανεπιστημίων με την αγορά εργασίας. Αποστρατιωτικοποίηση. Ο λόγος που η Τουρκία επιμένει στην αποστρατιωτικοποίηση των νησιών είναι επέμβαση και στρατιωτική κατάληψη, όπως έγινε με τη μεραρχία στην Κύπρο. Το προσωπικό του ενιαίου κόμματος που είπαμε χθες, που είπε ο Σταύρος, έχει αποφασίσει να καταστήσει και επίσημα την Ελλάδα επαρχία της Νέας Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αν θέλουν να φέρουν στη διαχείριση, δεν υπάρχει κανένας λόγος. Αν θέλουν να φέρουν στη διαχείριση, δεν υπάρχει κανένας λόγος στα νησιά να μείνουν ανυπεράσπιστα τη στιγμή που η Τουρκία διεξάγει νέο Αττήλα στην Κύπρο. Τρίτον, νέος πρόεδρος ΗΠΑ. Τα τελευταία νέα από την Αμερική λένε ότι η κυρία Χέιλι προέτρεψε τον κύριο Τραμπ να κερδίσει τους υποστηρικτές της. Όπως δείχνουν τα πράγματα, το μόνο που μπορεί να κάνει ο νέος πρόεδρος για να μην εκλεγεί ο Τραμπ είναι να στείλει στρατεύματα στην Ουκρανία. Το θέμα είναι πως σημαίνοντα στελέχη έχουν αρχίσει να εγκαταλείπουν το καράβι της νέας προεδρίας και ο Τραμπ έχει εξαιρετικές σχέσεις με τον Ερντογάν. Μετά θα τα πούμε αυτά. Άλλος φίλος, άκουσα που διαβάσετε το χθεσινό μου σχόλιο για τα πανεπιστήμια. Λέει μια κυρία εδώ ότι ο άντρας μου σπούδασε στη Σόφια ιατρική, έγινε ιατροδικαστής, είναι 53 χρονών με 2 παιδιά και άνεργος.
Ειδικά η ειδικότητα του ιατροδικαστή στην Ελλάδα δεν έχει καμία προοπτική. Εσείς που είστε από Σέρρες, για ψάξτε τι έγινε ο ιατροδικαστής. Τον πήγαν στη Θεσσαλονίκη. Δεν έχει δηλαδή οι Σέρρες όπως και η Καβάδα. Λέει ότι στη Βουλγαρία όλα τα νοσοκομεία έχουν ιατροδικαστή, όλα τα νοσοκομεία, στην Ελλάδα όχι. Εκατερίνη Πατρικά. Πιστεύετε αλήθεια, κύριε Καλυτερίδη, ότι θα έρθουν εδώ και θα επενδύσουν? Δείτε με την εταιρεία που αγόρασε τα περιφερειακά αναδρόμια με δάνεια από την Ελλάδα και δεν αποδίδεται ούτε ένα ευρώ στο κράτος. Ομοίως και με το ξεπούλημα του σιδηροδρόμων που δεν έχει πάρει ούτε ένα ευρώ το κράτος, αλλά τους πληρώνουμε και από πάνω. Καλά πτυχία δίνουν εδώ, αλλά δεν υπάρχουν θέσεις, εννοεί τα δημόσια πανεπιστήμια. Εμένα έκανε μεταπτυχιακό ο γιος μου στην Αμερική από την ΑΣΟΕ. Στην Αμερική του είπαν ότι το πτυχίο που είχε από την ΑΣΟΕ είναι άριστο και δεν έχουν κάτι να του διδάξουν. Και έκανε Finance Engineering, το 27 Πέμπτο ορκίστηκε, 3 έκτο έπιασε δουλειά στη Cisco. Και έκτοτε έχει πορεία σε πολύ μεγάλες πολυεθνικές και είναι οικονομικός διευθυντής στα 33 του έτη. Εδώ τι θα έκανε, θα ήταν υπάλληλος των 1.000 ευρώ. Ακούστε, συμφωνώ, αν να βάλει η Ελλάδα όρος και αν δεν επενδύσουν, με γεια τους, με χαρά τους. Αν υπάρχει κάποιος που θα επενδύσει για να έρθει στην Ελλάδα, επενδυτικό πρόγραμμα, να δω τα κτίρια σου, να δω τα σχέδια για τα κτίρια σου, για τις εστίες, για το κάμπους, πώς το λένε, και τις αθλητικές εγκαταστάσεις, και μετά πάρε την άδεια. Κάνε επένδυση 200 εκατομμυρίων, 150 εκατομμυρίων, πάρε την άδεια, να προσελκύσουμε και σπουδαστές από όλες τις χώρες της Νοτιοανατολικής Ευρώπης και της Μέσης Ανατολής. Αυτό είναι το σχέδιο και η άποψή μου, και όσοι Έλληνες αντί πηγαίνουν στο εξωτερικό, αντί να πηγαίνουν στο εξωτερικό, να πηγαίνουν εκεί. Απλά είναι τα πράγματα. Δεν είπαμε ότι θα μειωθεί η αξία των δημοσίων. Η ΑΣΟΕ θα παραμείνει ΑΣΟΕ και μπορεί να γίνει και καλύτερη. Αυτή είναι η άποψή μου και ο στόχος μου. Basic info. Στα ρωμαϊκά χρόνια η Αθήνα ήταν η μεγάλη πανεπιστημιούπολη της αυτοκρατορίας και όλοι έρχονταν εδώ να σπουδάσουν. Τότε έκτισε και ο Αδριανός στην Πύλη να το ξαναπώ, τότε έκτισε και ο Αδριανός στην πύλη του, εδώ στην Φιλελλήνων, στην αρχή της Συγκρού δηλαδή, καθώς και τη νέα πόλη για να τιμήσει την Αθήνα και την προσφορά στα γράμματα. Έγινε και η βιβλιοθήκη του Αδριανού. Αν μπορούσαμε τότε, γιατί όχι και τώρα, τα ιδιωτικά πανεπιστήμια θα φέρουν συνάγμα και χιλιάδες θέσεις εργασίας. Λίγο είναι αυτό. Αν δεν μπορούν να καταλάβουν αυτό, τότε πώς θα καταλάβουν τα άλλα τα μεγάλα? PN 641. Πιστεύετε ότι υπάρχει περίπτωση να κάνουν οι κυβερνώντες πανεπιστήμια σε νησιά ή μεθόριο? Ούτε με σφαίρες με τους όρους που λέτε. Δεν έχεις άδικο. Μακάρι να γινόταν, αλλά τέτοια λαμόγια που ξεπουλάνε άλλα και άλλα εδώ θα κολλήσουν. Έχεις δίκιο, είπαμε πρέπει να επιζητηθεί συνένεση, η συνένεση να γίνει με αυτές τις προϋποθέσεις. Γιώργος GR 9274. Άλλο είναι το πανεπιστήμιο στον ίδιο χώρο και άλλο μία σχολή. Μια σχολή από μόνη της δεν γίνεται. Έχεις δίκιο, όπου γίνει η κορυφαία να είναι η σχολή φιλοσοφίας του Αριστοτέλη, να έχει και άλλες σχολές όμως. Συγγνώμη, να είναι πανεπιστήμιο. Μάκος 137. Αγαπητέ Σάβα, συμφωνούμε ως προς τα μη κερδοσκοπικά ιδρύματα και ιδιαίτερα ως προς την απαγόρευση ίδρυσης σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Ας μην είμαστε όμως αφελείς. Τα πάντα γίνονται για την επιχειρηματικότητα και το μέλι λέγεται Αττική. Τα περισσότερα κολέγια που θέλουν να ονομαστούν σε ΑΕΗ βρίσκονται στην Αττική και κάποιες στη Θεσσαλονίκη. Τέλος, σχετικά με τα πτυχιακά στην Ελλάδα, δυστυχώς το επίπεδο είναι πολύ χαμηλό. Όχι γιατί δεν υπάρχει υψηλό επίπεδο διδακτικό προσωπικό, το αντίθετο, αλλά γιατί στην Ελλάδα τα μεταπτυχιακά είναι πάρεργο για αύξηση εισοδημάτων χωρίς ουσιαστικούς ακαδημαϊκούς κανόνες. Εδώ ο φίλος μας ο Ξενοφών Καρίκης, ο οποίος το έχει το θέμα γιατί εργάζεται, μας λέει τα εξής. Γεια σου Σάβα, ευχαριστούμε για την ενημέρωση που προσφέρεις. Θέλω να πω δύο πράγματα για το θέμα των μη κρατικών, μη κερδοσκοπικών πανεπιστημίων, επειδή εργάζομαι στον τομέα στην Αγγλία, που είναι έτσι και τα ξέρω από πρώτο χέρι. Γιατί υποψιάζομαι ότι κάπως έτσι είναι το πατρόν της ελληνικής εισαγωγικά αποκρατικοποίηση ή άλλως ιδιωτικοποίηση των πανεπιστήμιων. Στην Αγγλία ξεκίνησε επί Τόνι Μπλερ περίπου πριν από 25 χρόνια και πήρε τη σημερινή του μορφή για μία δεκαετία αργότερα
με την απελευθέρωση εισακτέων και αύξηση διδάκτρων και τόκων. Για να σας δώσω μία αίσθηση μεγεθών, ο τομέας της ανώτατης εκπαίδευσης στην Αγγλία είναι περίπου οκταπλάσιος σε αριθμό φοιτητών από αυτόν στην Ελλάδα. Έχει άλλωστε 6,5 φορές μεγαλύτερο πληθυσμό και αρκετούς ξένους φοιτητές. Ενώ μέσα σε αυτά τα 25 χρόνια το φοιτητικό χρέος της Βρετανίας αυξήθηκε με γεωμετρική πρόοδο, διπλασιαζόμενο ανά πενταετία, με αποτέλεσμα σήμερα να είναι μεγαλύτερο από το ΑΕΠ της Ελλάδας. 208 δισεκατομμύρια λίρες Αγγλίας, περίπου 260 δις δολάρια. Τα δάνεια στην Αγγλία, τα φοιτητικά δάνεια, είναι υπογεγραμμένα από το κράτος, έχουν εγγύηση του κράτους δηλαδή, και αν δεν τα αποπληρώσεις, όσο είσαι οικονομικά ενεργός, 30ετία ή συντάξιμη ηλικία, παραγράφονται αυτομάτως. Τα χρεώνεται το κράτος δηλαδή. Η παραγραφή έχει ξεκινήσει για κάποιους που ξεκίνησαν σπουδές σε μεγαλύτερη ηλικία, αλλά ο κύριος όγκος ξεκινάει περί το 2030 και κορυφώνεται το 2040 της παραγραφής. Σε έκθεση το Κοινοβούλιο εκτιμούν ότι περί τα 400 δισεκατομμύρια λίρες Αγγλίας μέχρι το 2040 θα είναι τα παραγραφισόμενα, αυτά που θα παραγραφούν δηλαδή, αν και αυτό είναι μάλλον οριοποίηση της κατάστασης, γιατί αν συνεχιστεί το μοτίβο των τελευταίων 25 ετών, θα είναι τουλάχιστον διπλάσιο, αν όχι τετραπλάσιο. 1-3 δηλαδή. Το χρέος που πρέπει να παραγραφεί. Ενώ εκτιμάται ότι σχεδόν το μισό χρέος δεν θα αποπληρωθεί και θα βαρύνει το κράτος με λιγότερο οριοποιημένες εκτιμήσεις να υπερβαίνουν τα 2/3 του συνολικού χρέους. Ενδεικτικά, ο τομέας των στεγαστικών δανείων της Βρετανίας είναι περίπου εξαπλάσιος των φοιτητικών δανείων, αν και με βάση τα παραπάνω θα είναι στο μέλλον πολύ πιο ευθέως συγκρίσιμη για να μην σκάσει η βόμβα στο κράτος, οπότε αναπόφευκτα θα υπάρχουν στο προσεχές μέλλον ρυθμιστικές τροποποιήσεις εις βάρος μελλοντικών και νυν φοιτητών δανειοληπτών πιστολέρων, αυτοί που δεν πληρώνουν δηλαδή. Τα πράγματα είναι όπως τα είπε σε προηγούμενη εκπομπή. Τα είπες μια χαρά. Σε βάζει το σύστημα σε χρέος από τα φοιτητικά σου χρόνια για να σε ελέγχει πριν καν πιάσεις δουλειά και σε πάει καρότσα μέχρι τον τάφο να μην σηκώσεις ποτέ κεφάλι. Προσοχή! Μακριά από τις τράπεζες και από τα χρέη. Μακριά! Την πατήσαμε τότε που δίνανε αβέρτα, τώρα μακριά. Αυτό είναι το ένα σκέλος. Το άλλο είναι τι συμβαίνει στο κράτος. Η κυβέρνηση που εισάγει το σύστημα απολαμβάνει μετάθεση του λογαριασμού της παιδείας στο μέλλον, με όλους τους τόκους συν 30 ετών να πληρωθούν, αλλά τότε δεν τα εγγράφει στο κρατικό έλλειμμα και ας είναι υπογεγραμμένα από το κράτος, γιατί είναι, λέει, ιδιωτικές συναλλαγές. Έτσι έκανε η Αγγλία, έφτιαξε μια εταιρεία φοιτητικών δανείων σε εισαγωγικά ιδιωτικού χαρακτήρα, εμφανίζει οριοποιημένα οικονομικά βραχυπρόθεσμα στοιχεία και ρίχνει και δανεικά λεφτά στην αγορά χωρίς να τα χρεώνεται η ίδια λογιστικά. Τρώνε και κάμποσα μεταξύ τους σε υποδομές, σε εισαγωγικά, και ξεφορτώνεται και τα προβλήματα της παιδείας. Πίσω έχει αχλάδα την ουρά και κάθε πέρσι και καλύτερα. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Ευχαριστούμε ξενοφόντα. Μίστερ Ταύθα. Κύριε Καλυτερίδη, σας ευχαριστώ για ό,τι κάνετε. Ο κόπος σας δεν θα πάει χαμένος. Θα ξυπνήσουμε, θα σηκωθούμε όρθιοι και θα βάλουμε μια καινούργια αρχή σε αυτόν τον τόπο που λέγεται Ελλάς. Κουράγιο στο έργο σας. Θήτα Ταφ. Το έβαλα γιατί, να σας πω κάτι, όλοι παίρνουμε κουράγιο, μην νομίζετε. Κάποια στιγμή και από αυτά που διαβάζεις και από αυτά που βλέπεις λες, μήπως βαράμε τζάμπα κουπί. Αλλά είναι ορισμένοι άνθρωποι που μας δίνουν θάρρος, έτσι, το χρειαζόμαστε όλοι, μην νομίζετε. Πάμε να δούμε τώρα τι έγινε στην Οδυσσό. Μην νομίζετε, δεν πάμε να ξεφύγουμε από το θέμα, θα το θίξουμε. Λοιπόν, τι έγινε στην Οδυσσό. Καταρχάς, από ό,τι μαθαίνω, ο προγραμματισμός της επίσκεψης είχε γίνει πριν 2 μήνες. Απλώς επειδή υπήρχαν θέματα ασφαλείας, αποδείχθηκε άλλωστε, το κρατούσαν κρυφό μέχρι την τελευταία στιγμή. Εγώ νόμιζα ότι θα πάει στο Κίεβο καταρχάς. Έγραψα κάτι προχθές γι' αυτό. Άρα ο στόχος ήταν να πάει για το συνέδριο του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος στο Βουκουρέστι και από εκεί ο δικός να πάει στην Οδυσσό. Η επίσκεψη εκτιμώ ότι ζητήθηκε από τον μεγάλο αδερφό της ΗΠΑ. Και σαν καλά και υπάκουα
στρατιωτάκια που είμαστε, το κάναμε χωρίς να σκεφτόμαστε τα εθνικά μας συμφέροντα. Και τι εννοώ? Η Νούλαντ παραιτήθηκε, αυτά που διαβάζω και μου λένε, γιατί πίεζε για εμπλοκή των ΗΠΑ στον πόλεμο στην Ουκρανία. Και το σύστημα που βλέπει πλέον ότι η κατάσταση εκεί έχει οδηγηθεί σε αδιέξοδο, την πέταξε έξω. Μην νομίζετε, μπορεί να έχει παραιτηθεί, θα συνεχίσει να επηρεάζει πράγματα. Δεν γλιτώσαμε από την Νούλαντ, αλλά επειδή ακριβώς δεν εξυπηρετούσε το σύστημα, πώς λένε, την τρίχα από το ζυμάρι, τάκ, έξω. Τι συμβαίνει στην Ουκρανία λοιπόν? Στην Ουκρανία οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είχαν κάνει ένα σχέδιο. Θα δούμε παρακάτω κάτι. Με το σχέδιο αυτό ήθελαν να αποδυναμώσουν τη Ρωσία, να τη φέρουν σε κατάσταση που για τα επόμενα 10 χρόνια να μην μπορεί να κάνει ό,τι έκανε μια μεγάλης κλίμακας στρατιωτική επιχείρηση. Μπορεί να οδηγήσουν, να περίμεναν και διαλυτικές τάσεις στο εσωτερικό, να εντάξουν την Ουκρανία στο ΝΑΤΟ, αν αποδυναμωθεί σε βαθμό που δεν μπορεί να αντιδράσει η Ρωσία, να πάρουν πίσω την Κριμαία, θα έρθω σε αυτό, και έτσι με αυτόν τον τρόπο, με τη Ρωσία απενεργοποιημένη για 10 χρόνια, να μπορούν μετά να διαχειριστούν το πρόβλημα Κίνα. Τι έγινε όμως? Δεν βγήκε το σχέδιο. Έτσι ήταν το σχέδιο. Δεν βγήκε. Τώρα είναι σε αδιέξοδο και αυτό που επιδιώκουν είναι να περιορίσουν τις εδαφικές απώλειες της Ουκρανίας. Αυτός είναι ο στόχος τώρα. Να πάρουν πίσω εδάφη δεν, αν και υπάρχει η άποψη της Βρετανίας ο πόλεμος να επικεντρωθεί αποκλειστικά στην Ταυρική Χερσόνησο, στην Κριμαία. Δεν θα μιλήσω παραπάνω γι' αυτό. Διαβάζω αυτές τις μέρες τον πόλεμο της Κριμαίας του 1856. Καλά, πραγματικά συγκλονίστηκα πόσες ομοιότητες υπάρχουν στον πόλεμο του 1856 με τώρα. Οι πρωταγωνιστές οι ίδιοι. Τα πάντα. Λοιπόν, άρα τώρα πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στην κατάσταση που περιέγραψα. Και με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής διχασμένες, εδώ και 6 μήνες ο Biden είπε 60 δις στην Ουκρανία και δεν τα στέλνουν. Άρα, οι Ηνωμένες Πολιτείες διχασμένες, δεν τα στέλνουν οι Ρεπουμπλικάνοι. Έχουμε την εξέλιξη στον Τραμπ, ο οποίος κατά πάσα πιθανότητα, αν παραμείνει ο Biden αντίπαλός του, θα τον κερδίσει στις εκλογές. Το απίθανον είναι να μην τον κερδίσει. Εάν όμως είναι η Μισελ Ομπάμα, τότε πιστεύω ότι θα γίνει ντέρμπι. Ή κάποιος άλλος νέος. Γιατί και για τον Τραμπ είναι μειονέκτημα η ηλικία του. Για τους Ρεπουμπλικάνους. Το έχουμε δει στις δημοσκοπήσεις. Εάν όμως βγει αυτό το σενάριο, γιατί τα κράτη έχουμε α, β σενάριο. Αν βγει το σενάριο και έχουμε τον Τραμπ, την επομένη θα έχουν αλλάξει όλα. Και στο μέτωπο της Ουκρανίας και στην Ευρώπη. Με βάση αυτό το σενάριο η Ελλάδα έχει έτοιμες πολιτικές. Γιατί με βάση αυτό το σενάριο, όταν ο Τραμπ θα καθίσει πρόσωπο με πρόσωπο με τον Πούτιν, που θα τον ξαναφέρει δηλαδή στη διεθνή νομιμότητα, θα του προσφέρει διεθνή νομιμοποίηση, άμα το δύο πρόεδρος των ΗΠΑ, τελειώσαμε. Και μετά θα αρχίσουν να συνοθούνται οι Ευρωπαίοι να τα βρουν με τη Ρωσία. Τώρα το τι έγινε, αυτά θα ξεχαστούν. Με βάση αυτό το σενάριο η Ελλάδα έχει στρατηγική. Τι θα κάνει την επόμενη μέρα? Γιατί να συνοθείτε ο Έλληνας Πρωθυπουργός με τον Ζελένσκι στην Οδυσσό, όταν δεν φροντίζει και δεν είναι μια κουβέντα να φύγουν τα τουρκικά στρατεύματα κατοχής από την Κύπρο? Όταν δεν μπορεί να λύσει το πρόβλημα του Μπελέρη? Αυτό μας μάρανε τώρα η Οδυσσός? Εν πάση περιπτώσει, ασχέτως των λόγων για τους οποίους βρέθηκε εκεί ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο Έλληνας Πρωθυπουργός είναι η Ελλάδα. Ακούστε, όταν είναι στο εξωτερικό, ο Έλληνας Πρωθυπουργός είναι η Ελλάδα, είμαστε με την Ελλάδα εμείς. Και ασφαλώς, εγώ ξέρω και ρώτησα και μίλησα και μίλησα τέλος πάντων, ο στόχος ήταν άλλος, θα δούμε παρακάτω.
Δεν ήταν ο Έλληνας πρωθυπουργός. Εν πάση περιπτώσει όμως, από τη στιγμή που παρόντος του Έλληνα πρωθυπουργού έγινε μια επίθεση σε μερικές εκατοντάδες μέτρα από εκεί που ήταν παρόν, αυτό είναι ένα θέμα που αφορά τη χώρα, αφορά την Ελλάδα και πιστεύω ότι όλοι οι Έλληνες έπρεπε να καταδικάσουμε αυτή την ενέργεια. Καθαρά πράγματα. Δεν είναι δυνατόν. Δείχνουν ότι δεν μας υπολογίζουν. Μπορεί να πει κάποιος τι έκανες για να σε υπολογίζουν. Ούτως ή άλλως. Ο Μητσοτάκης είναι η Ελλάδα και ο Πούτιν είναι η Ρωσία. Δεν είναι ο Πούτιν. Δεν πρέπει να συμπεριφέρονται έτσι τα κράτη. Πρέπει να υπάρχει ένας σεβασμός στα πρόσωπα, τα θεσμικά πρόσωπα που εκπροσωπούν τις χώρες. Θα φύγει ο Μητσοτάκης. Η Ελλάδα θα συνεχίσει να υπάρχει. Είναι δυνατόν να ρίχνουν βόμβες ασχέτως εάν στόχος δεν ήταν ο Έλληνας πρωθυπουργός και ο Ζελένσκι, έπρεπε αυτό να γίνει μια μέρα μετά, μερικές ώρες μετά να αποφευθεί. Άρα πιστεύω ότι έπρεπε σύσσωμο ο ελληνικός λαός να το καταδικάσει αυτό, ασχέτως με το τι αισθήματα έχει για τον ένα και για τον άλλο. Ξεκάθαρα πράγματα. Εγώ διαφωνώ, δεν έπρεπε να πάει. Δεν έπρεπε να πάει και έπρεπε να έχουμε μια άλλη πολιτική απέναντι στην Ουκρανία. Να καταδικάσουμε την εισβολή, τα έχω πει όλα αυτά πόσο καιρό, αλλά πρέπει να βλέπουμε και πίσω από τον τοίχο. Τι θα γίνει αύριο. Μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας η Τουρκία. Η Ρωσία, πυρηνική δύναμη. Με ενδιαφέροντα στην περιοχή μας. Υπάρχει κανένας λόγος να τους έχουμε απέναντι. Και τι, μας έχουν πείσει οι Αμερικανοί ότι είναι ούτως ή άλλως είναι με την Ελλάδα. Πόσες φορές μας άδειασαν με τους Τούρκους. Οι Τούρκοι είναι ακόμα πάνω στο νησί με την άδεια των Αμερικανών. Πάνω στην Κύπρο εννοώ. Και για το Αιγαίο έχουμε και εκεί κάποιες. Ο Μητσοτάκης μίλησε στο συνέδριο του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Είπε κάποια πράγματα για την Ευρώπη. Πιστεύω ότι ήταν εκτός θέματος και εκεί, αλλά δεν θέλω τώρα, δεν έχουμε χρόνο να τα πούμε. Λέει δηλαδή ότι έκανε πολλά η Ευρώπη. Ποια Ευρώπη? Η Ευρώπη καταστρέφεται, το έχετε πάρει χαμπάρι. Η Ευρώπη καταστρέφεται. Αντιμετωπίσαμε την πρόκληση, τις προκλήσεις αυτές με ενότητα και αλληλεγγύη, αναφέρεται στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Εργαστήκαμε μαζί για να καταστήσουμε πιο ανθεκτική την Ευρώπη και να είναι πιο εύκολες οι συνθήκες για την επιστροφή στην κανονικότητα. Εντάξει, όσον αφορά την επίθεση με βαλιστικό πύραυλο στην Οδυσσό, ο Μητσοτάκης είπε: όλοι έχουμε ένα μήνυμα για το Κρεμλίνο. Δεν θα φοβηθούμε, θα συνεχίζουμε να υποστηρίζουμε την Ουκρανία και τους γενναίους πολίτες της όσο χρειαστεί. Ένας σύμβουλος του Ζελένσκι είπε ότι δεν μπορεί να αποκλειστεί το ενδεχόμενο η ρωσική πυραυλική επίθεση στην Οδυσσό να είχε στόχο τις αντιπροσωπείες του Ζελένσκι και του Μητσοτάκη που επισκέφθηκε την πόλη. Στενός σύμμαχος όμως του Πούτιν δήλωσε σήμερα Πέμπτη ότι ο Μετβέντεφ, η Ρωσία δεν είχε ως στόχο την αντιπροσωπεία του Ουκρανού Προέδρου Βλαντιμίρ Ζελένσκι στην πυραυλική επίθεση που έκανε στο λιμάνι της Οδυσσού την Τετάρτη. Ο Μετβέντεφ, αναπληρωτής πρόεδρος του Συμβουλίου Ασφαλείας της Ρωσίας και πρώην πρόεδρος, δήλωσε ότι η Μόσχα θα είχε πετύχει το στόχο της αν όντως ήθελε να σκοπεύσει και να πλήξει την αυτοκινητοπομπή. Και αυτό είναι προφανές σε όλους ότι δεν είχαμε προγραμματίσει κάτι τέτοιο. Να πούμε ότι σύμφωνα με πληροφορίες χτυπήθηκαν το λιμάνι της Οδυσσού, όπου υπήρχαν μη επανδρομένα σκάφη, αυτά που κτύπησαν, ένα από αυτά κτύπησε την προηγούμενη μέρα, την Τρίτη, ένα περιπολικό σκάφος του στόλου του Ευξήνου Πόντου κοντά στη γέφυρα της Κριμαίας, είδα και το βίντεο. Άρα την επόμενη μέρα χτύπησαν την περιοχή που φτιάχνουν και προετοιμάζουν αυτά τα μη επανδρομένα σκάφη και χτύπησαν και ένα κτίριο στο οποίο μένουν Βρετανοί οι οποίοι χειρίζονται αυτά τα σκάφη. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τώρα, όσον αφορά τη θέση της χώρας, ακούστε, το σκέφτηκα πολύ να αναφερθώ σε αυτό το θέμα, αλλά ξέρετε δεν γίνεται να βάζουμε και το κεφάλι μας στην άμμο. Η Τουρκία έκανε ένα θεσμό.
το Φόρουμ Ασφάλειας και Διπλωματίας της Ατάλειας. Έγινε το τρίτο φέτος. Υπήρχαν αρχηγοί κρατών και 60 υπουργοί εξωτερικών εκεί. Και εκεί το κάνει η Τουρκία ως παραπληρωματικό του συνεδρίου του Μονάχου, που εκεί είναι παγκόσμιας εμβέλειας. Όμως παρόλα αυτά, περιφερειακά δείχνει την ισχύ της. Δηλαδή παίρνει από την νοτιοανατολική Ευρώπη, παίρνει από τη Μέση Ανατολή, από το μουσουλμανικό κόσμο. Τα δικά μας τα τζιμάνια εδώ τι κάνουν? Πού είναι η Ελλάδα? Ποια πρωτοβουλία παίρνει? Η Ελλάδα που ήταν πρωτοπόρος στα Βαλκάνια, ξέρουμε που έχει καταντήσει? Έχουμε αντιληφθεί ότι γίναμε ουραγός στα Βαλκάνια? Ότι δεν μας υπολογίζει ούτε η Αλβανία? Το έχουμε αντιληφθεί αυτό? Αύριο θα κάνω αναφορά σε αυτό. Το έχουμε αντιληφθεί. Και όσοι νομίζουν ότι θα μπορέσουν να κάνουν βέτο στην είσοδο της Αλβανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πλανώνται πλάνην ικτράν, κύριε Βορίδη και όποιος άλλος λέτε ό,τι σας κατέβει. Πλάνην ικτράν, όπως σας το λέω. Γιατί? Διότι τόσον καιρό άλλες δυνάμεις, ευρωπαϊκές δυνάμεις και μη, κινούνται γύρω από την Αλβανία και από το Κωσυφοπαίδιο, και όταν έρθει η στιγμή, ακριβώς επειδή δεν δράσαμε προληπτικά, θα απομονωθούμε, θα μας συνθλίψουν και τελικώς θα πάθουμε ό,τι πάθαμε και με την είσοδο της Αλβανίας στο ΝΑΤΟ. Τότε η κυρία Μπακογιάννη έκανε τη συμφωνία, μια καταπληκτική συμφωνία οριοθέτησης, αλλά άφησαν τις πόρτες ανοιχτές και μπήκε ο κλέφτης μέσα. Τι έγινε? Η Τουρκία έπιασε τότε το Σοσιαλιστικό Κόμμα, προσέφυγε στο Συνταγματικό Δικαστήριο που ήταν όλοι οι παλιοί κομμουνιστές από το Χότζα και από τους σοσιαλιστές, ακύρωσαν τη συμφωνία και χωρίς κέρδος κέρατα λέγεται αυτό. Δηλαδή τους βάλαμε στο ΝΑΤΟ και ακύρωσαν τη συμφωνία. Αυτή είναι η πολιτική μας που έχουν το θράσος να συνεχίσουν μετά από μια τέτοια αποτυχία. Ξέρετε, έπρεπε να κάνει κάποιος. Κυρία Μπακογιάννη, ποιος άλλος ήταν? Παίρνω το καπελάκι μου και πάω στην άκρη. Παιδιά, εγώ απέτυχα. Τα ίδια ακριβώς θα γίνει και με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάμε να δούμε τώρα τι έγινε με τον Μπελέρη. Μου λένε ότι σήμερα που μιλάμε ξεπουλιούνται, όχι ξεπουλιούνται, λαιλατώνται περιουσίες Ελλήνων της Χιμάρας σήμερα που μιλάμε, κάθε μέρα. Είτε δημοτικές του Δήμου, είτε και προσωπικές. Χωράφια, λέει, δεν έχεις ταπού συμβόλαια. Δηλαδή έχει ο άλλος ένα σπίτι 300 ετών, τότε που δεν υπήρχε Αλβανία, και του λένε πού είναι το συμβόλαιο. Σιγά σιγά του ζητήσουν και οικονομική άδεια. Για πολιτική δίωξη κάνει λόγο ο εκλεγμένος δήμαρχος Χιμάρας Φρέντι Μπελέρης μετά την ανακοίνωση της ενοχής του από το Ειδικό Δικαστήριο των Τυράννων. Ο εκλεγμένος δήμαρχος Χιμάρας γνωστοποίησε ότι θα ασκήσει έφεση, ενώ έντονη ήταν η αντίδραση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών. Είδατε πόσο έντονη. Ο Ράμα ακόμα τρέμει από το φόβο του. Όπως μεταδίδει η ΕΡΤ, ο Μπελέρης κατήγγειλε ευθέως την δικαστική έδρα, μιλώντας για πολιτική δίωξη, με απότερο στόχο να διατηρήσει η αλβανική κυβέρνηση τον έλεγχο του Δήμου. Είπε ο Ράμα, επιλέξει ο Μπελέρης. Το έγκλημά μου είναι ότι εμείς στη Χιμάρα θέλουμε να είμαστε οι κύριοι της προγονικής μας γης. Το έγκλημά μου είναι ότι οι συμπατριώτες μου στη Χιμάρα με εξέλεξαν δήμαρχο ενάντια στα σχέδια του Αλβανού Πρωθυπουργού Έντι Ράμα. Ευρωπαϊκή Ένωση και ΗΠΑ, αυτή είναι η δικαιοσύνη που θέλετε για εμάς, απευθυνόμενος στις Ουάσιγκτον και στις Βρυξέλλες. Πρόκειται για ένα πολιτικό πρόβλημα το οποίο σχετίζεται με τη διοίκηση του Δήμου Χιμάρας. Το σχέδιο ήταν να με συλλάβουν προκειμένου να χάσω τις εκλογές και να με αφήσουν ξανά ελεύθερο μια εβδομάδα μετά τις εκλογές. Το εν λόγω σχέδιο το χάλασαν οι πολίτες της Χιμάρας που με εξέλεξαν δήμαρχο, λέει ο Μπελέρης. Η υπόθεση επιδεινώνει το βαρομετρικό χαμηλό στις σχέσεις της Αθήνας Τυράννων, με το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών να μιλάει για έλλειμμα κράτους δικαίου στην Αλβανία και ποινή δυσανάλογη του φαινομένου αδικήματος. Εδώ όμως υπάρχει το έλλειμμα κράτους δικαίου που έχει ψηφίσει το Ευρωκοινοβούλιο. Και σου λέει ο άλλος, ο Αλβανός, ρε εσύ δεν κοιτάς τα χάλια σου. Αυτά για να δείτε τι σημαίνει πολιτική. Ό,τι κάνεις το βρίσκεις μπροστά σου.
επισφραγίζει αυτή η απόφαση ότι υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα με αυτό. Εκεί όντως υπάρχει θέμα με το κράτος δικαίου. Η κυβέρνηση έχει θέσει το θέμα σε επίπεδο ευρωπαϊκό. Όλα αυτά συνιστούν παραβιάσεις του κράτους δικαίου. Έχουμε πει λοιπόν ότι παγώνει η ενταξιακή διαδικασία της Αλβανίας μέχρι να αποκατασταθούν όλα αυτά τα κεντρικά ζητήματα, είπε ο Μάκης Βορίδης. Ψέμα είναι αυτό. Δεν παγώνει απολύτως τίποτα. Αν πάγωνε, δεν θα έπαιρνε η Αλβανία ούτε €1 από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ρέουν τα ευρωπαϊκά κονδύλια. Ψέματα είναι αυτά, στάχτη στα μάτια του ελληνικού λαού. Με πρωτοβουλία της Νέας Δημοκρατίας υιοθετήθηκε χθες στο συνέδριο του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος έκτακτο ψήφισμα για το κράτος δικαίου στην Αλβανία με αφορμή την υπόθεση του Μπελέρη. Το ψήφισμα, το οποίο παρουσιάστηκε από τον βουλευτή Σερών και γραμματεία Δημοσίων Διεθνών Σχέσεων της Νέας Δημοκρατίας Τάσο Χατζηβασιλείου, υιοθετήθηκε από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Όπως ανέφερε ο κ. Χατζηβασιλείου, ο Φρέντι Μπελέρης καταδικάστηκε μετά από 10 μήνες στη φυλακή χωρίς το δικαστήριο να λάβει υπόψη την ομολογία του βασικού μάρτυρα ότι δωροδοκήθηκε για να καταθέσει σε βάρος του εκλεγμένου δημάρχου Χιμάρας. Αν αυτό δεν γεννά ζητήματα για το κράτος δικαίου, τότε τι? Δεν είναι διμερές, είναι ευρωπαϊκό ζήτημα. Παράλληλα, κάλεσε την Αλβανία να εφαρμόσει το κράτος δικαίου, να σεβαστεί την ηθική μειονότητα και να επιτρέψει τον Μπελέρη να ορκιστεί. Ναι, καλά. Πάμε τώρα. Η κυρία Σιμακοπούλου έδωσε απαντήσεις και θα συνεχίσει στις ενεξελίξει έρευνες να δίνει απαντήσεις. Τόνισε η Υπουργός Εσωτερικών Νίκη Κεραμέως μιλώντας στον Sky σχετικά με το ζήτημα που έχει προκύψει με τη διαρροή στοιχείων Ελλήνων που κατοικούν στο εξωτερικό. Ακούστε τι είπε. Οι Έλληνες του εξωτερικού κατήγγελαν ότι έλαβαν επιστολή πολιτικού περιεχομένου στο mail τους από την κυρία Σιμακοπούλου. Γεγονός που δημιούργησε το ερώτημα πού βρήκε τις διευθύνσεις του ηλεκτρονικού του ταχυδρομείου, ανέφερε η κυρία Κεραμέως. Επίσης, η Υπουργός τόνισε ότι η ίδια η κυρία Σιμακοπούλου έχει διευκρινίσει ότι τα στοιχεία των emails δεν τα άντλησε από το Υπουργείο Εσωτερικών. Δηλαδή, η Κεραμέως, γι' αυτό την έχουμε υπουργό, να μας λέει τι είπε η κυρία Σιμακοπούλου. Εμείς τα διαβάζουμε τι είπε. Εσύ πρέπει να απολογηθείς, κυρία Κεραμέως. Από σένα τα πήρε, από το Υπουργείο σου τα πήρε και μην παραπληροφορείς τον κόσμο. Εξήγησε, εντάξει, σύμφωνα με την Κεραμέως, οι συγκεκριμένες λίστες εκλογών περιέχουν ονοματεπώνυμο και ταχυδρομική διεύθυνση, αν έχει δηλωθεί, ωστόσο δεν περιέχουν καθόλου email και τηλέφωνα. Και πώς έστειλαν οι άνθρωποι τα στοιχεία τους στο Υπουργείο Εξωτερικών? Δεν τα έστειλαν με email? Τι μας λέτε τώρα? Καταλαβαίνετε λοιπόν, πιάστηκε με την γίδα στην πλάτη και η μία και η άλλη, και η κυρία Σιμακοπούλου και η κυρία Κεραμέως, και ο ένας το ρίχνει στον άλλον ή στάχτη στα μάτια να φύγει το θέμα, να ξεχαστεί. Καταλάβατε? Πάμε να δούμε τώρα τι είπε η κυρία Ανίτα Δημητρίου. Η κυρία Ανίτα Δημητρίου είναι πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων της Κυπριακής Δημοκρατίας και πρόεδρος στο Δημοκρατικό Συναγερμό. Συμμετείχε στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και μίλησε για την κατοχή. Παρεμπιπτόντως, ο κύριος Μητσοτάκης γιατί δεν μίλησε για την κατοχή της Κύπρου? Δεν είμαστε εγγυήτρια δύναμη? Ελπίζω οι Έλληνες πολίτες να ακούν. Να ακούν και να τα κρατάνε. Παίρνω μηνύματα, με πήραν σήμερα τηλέφωνα και εδώ πέρα. Βοηθήστε μας να δραπετεύσουμε από αυτό το κόμμα που δεν είναι το κόμμα που γνωρίζαμε. Τι να βοηθήσω εγώ, τι είμαι? Απεγκλωβιστής? Αλλά παίρνουν τα μηνύματα. Εννοώ από τη Νέα Δημοκρατία. Λοιπόν, μίλησε στο συνέδριο του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, απίφθινε χαιρετισμό. Στην έναρξη της ομιλίας της, η κυρία Δημητρίου αναφέρθηκε στα 20 χρόνια από την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σήμερα στέκομαι μπροστά σας περήφανη για το γεγονός ότι την 1η Μαΐου αργότερα φέτος θα γιορτάσουμε την 20η επέτειο από τότε που η Κύπρος έγινε πλήρως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όπως είπε η πρόεδρος του ΔΣ, το επίτευγμα αυτό, το οποίο χαρακτήρισε το μεγαλύτερο επίτευγμα της χώρας μας, δεν θα ήταν δυνατό χωρίς τις καταλυτικές προσπάθειες του οραματιστή ιδρυτή του Δημοκρατικού Συναγερμού, του αείμνηστου Γνάφκου Κληρίδη, και την αποφασιστικότητα και το όραμά του με την οποία κλείδωσε
μια για πάντα τον ευρωπαϊκό και δυτικό προσανατολισμό της Κυπριακής Δημοκρατίας. Όσον αφορά για το ζήτημα τι Ευρώπη θέλουμε να δούμε μέχρι το 2030, η απάντηση είναι μια βιώσιμη και στρατηγικά αυτόνομη Ευρώπη, η οποία θα ηγείται. Μια Ευρώπη που στέκεται ενωμένη ως προπύργιο της δημοκρατίας, του κράτους δικαίου και της ειρήνης και ως ανάχωμα στο λαϊκισμό της ακροδεξιάς και κάθε άλλης ριζοσπαστικής πολιτικής δύναμης που δρά εκτός δημοκρατικού τόξου. Η Ευρώπη έχει προχωρήσει πράγματι πολύ, αλλά δεν μπορεί να νοηθεί ευρωπαϊκή ασφάλεια χωρίς την εκδίωξη των τουρκικών στρατευμάτων από την Κύπρο. Η ευρωπαϊκή ασφάλεια δεν μπορεί να υπάρξει με την Κύπρο υποκατοχή. Το είπε λοιπόν. Αυτό που συνέβη στο Ισραήλ θα πρέπει να αποτελεί προειδοποίηση για όλους μας, καθώς η τρέχουσα σύγκρουση αποδεικνύει ότι δεν μπορούν να υπάρξουν παγωμένες συγκρούσεις στο σημερινό κόσμο, διότι η σύγκρουση στην Κύπρο είναι παγωμένη. Αυτή η αλήθεια ισχύει και για τη χώρα μου, την Κύπρο. Ένα ολοκληρωμένο ευρωπαϊκό πλαίσιο ασφάλειας δεν μπορεί να επιτευχθεί όσο η Κύπρος παραμένει υπό τουρκική κατοχή. Πες τα, Ανίτα, πες τα. Δεν σε ξέρω, αλλά μπράβο σου που το είπες και κακώς δεν το είπε ο κύριος Μητσοτάκης. Κακώς, κάκιστα. Την ίδια στιγμή η Τουρκία έβγαλε μία ναύτεξ για να κάνει το σκάφος Μπιλίμ 2, Μπιλίμ σημαίνει επιστήμη, επιστήμη 2, να κάνει έρευνες στη θαλάσσια περιοχή βορείως της Κύπρου, των ακτών της Κύπρου, στην ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλά στην πλευρά των κατεχομένων. Εξέδωσε αντιναύτεξη η Κυπριακή Δημοκρατία από το σταθμό Λάρνακας και έβγαλε άλλη ναύτεξη η Τουρκία και λέει: αυτά που αναφέρονται σε αυτή την ναύτεξ δηλώνουμε ότι το κράτος Κύπρος για μας δεν υπάρχει. Να σας πω τι ακριβώς γράφει. Προσέξτε εδώ. Ακούστε θράσος. Και τον έφεραν εδώ και αγκαλιαζόντουσαν εδώ με τον Ερντογάν. Ακούστε θράσος. Στην τουρκική αντιναύτεξ αναφέρεται συγκεκριμένα ότι η Κύπρος που αναφέρεται στην ναύτεξ Λάρνακα τάδε δεν είναι το αρχικό κράτος της εταιρικής σχέσης που ιδρύθηκε το 1960. Ως εκ τούτου, η Τουρκία δηλώνει ότι ο όρος Κύπρος ούτε ισοδυναμεί με οποιαδήποτε μορφή αναγνώρισης της ελληνοκυπριακής διοίκησης, ούτε θίγει τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις της Τουρκίας που απορρέουν από τη συνθήκη εγγύησης και τη συνθήκη ίδρυσης του 1960. Οι προσπάθειες νομιμοποίησης των παράνομων αξιώσεων της ελληνοκυπριακής διοίκησης μέσω αυτή της έκδοσης από την σταθμό της Λάρνακας της αντιναύτεξ είναι άκυρες και ούτε θα γίνουν αποδεκτές από την Τουρκία. Δηλαδή ξαναφέρνει το παλιό παιχνίδι η Τουρκία στο προσκήνιο ότι η Κυπριακή Δημοκρατία είναι θανούσα, ενώ υπάρχει το ψήφισμα του Οργανισμού Ενωμένων Εθνών του 1964 μετά τα γεγονότα, ματωμένα Χριστούγεννα κτλ, που λέει ο νόμιμος εκπρόσωπος του νησιού είναι η Κυπριακή Δημοκρατία και αυτός είναι ο πόνος τους. Αμφισβητούν την Κυπριακή Δημοκρατία τώρα το 2024. Ο Ερντογάν έκανε στο Προεδρικό Υπουργικό Συμβούλιο και τι είπε, προσέξτε: συνεχίζουμε τον αγώνα κατά της τρομοκρατίας με αποφασιστικότητα, ανεξάρτητα από τα εμπόδια που συναντάμε εντός και εκτός των συνόρων μας. Αυτό το καλοκαίρι θα επιλύσουμε οριστικά το ζήτημα που αφορά τα σύνορα με το Ιράκ. Αλλά ας ελπίσουμε ότι αυτό το καλοκαίρι θα έχουμε λύσει οριστικά το ζήτημα που αφορά τα σύνορα με το Ιράκ. Η θέλησή μας να δημιουργήσουμε ένα διάδρομο ασφαλείας βάθους 30-40 χιλιόμετρων κατά μήκος των Συριακών συνόρων παραμένει. Δηλαδή να μπουν μέσα στη Συρία και να κάνουν εκεί ζώνη ασφαλείας. Γιατί δεν την κάνεις από τη δικιά σου πλευρά 30-40 χιλιόμετρα και θα πας σε ξένη χώρα να κάνεις κατοχή? Αλλά βέβαια, αφού τους ξεπλύναμε, γίναμε οι συνήγοροι και οι συνένοχοι της Τουρκίας στη Δύση, τώρα θα υποστούμε και αυτά. Ενώ η Ελλάδα δεν πρέπει να τα καταγγέλει αυτά. Ό,τι κάνει σήμερα στη Συρία, αύριο θα τα κάνει σε εμάς. Με ακριβώς τα ίδια επιχειρήματα που έκανε και στην Κύπρο. Έχουμε προετοιμασίες που θα φέρουν νέους εφιάλτες σε όσους πιστεύουν ότι μπορούν να γονατίσουν την Τουρκία εγκαθιστώντας μια τρομοκρατία κατά μήκος των νοτίων συνόρων της, και αναφέρει τους Αμερικανούς. Και επίσης προσέξτε το επικίνδυνο. Όλοι μαζί γίναμε μάρτυρες
πώς οι αδελφοί μας από το Αζερμπαϊτζάν απελευθέρωσαν το Καραμπάχ μετά από μακρύ αγώνα. Παρακολουθούμε μαζί πώς ξεκίνησε ο πόλεμος Ρωσίας-Ουκρανίας στο βορρά μας, πώς έφτασε στο σήμερα και πού πηγαίνει. Γνωρίζουμε πολύ καλά πώς επιχειρείται να διαλυθεί η Συρία μπροστά στα μάτια μας. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι προσπαθούν να διαλύσουν τη Συρία και ότι έχει γίνει στο πεδίο και αυτά που έχουν γίνει στο πεδίο από διάφορους και αναφέρεται πιο πολύ στις ΗΠΑ. Πολύ γρήγορα. Είναι ο Φιντάν και ο Καλίν στις ΗΠΑ. Ο Καλίν, πρώην σύμβουλος του Υπουργού του Ερντογάν και τώρα διοικητής της Υπηρεσίας Πληροφοριών της ΣΜΙΤ. Και ο διοικητής της Υπηρεσίας Πληροφοριών, ο παλιός, τώρα Υπουργός Εξωτερικών. Πήγε και ο Φιντάν, ο Καλίν, συναντήθηκε και με τον William Burns στη CIA και με τον Σάλιβαν, τον Σύμβουλο Εθνικής Ασφάλειας. Και τώρα είναι ο Φιντάν εκεί. Προσέξτε, είναι ο Φιντάν εκεί, αλλά μια εβδομάδα πριν συναντήθηκε με τον Λαυρόφ, αμέσως μετά πήγε στη Τζέντα και συμμετείχε στη διάσκεψη, στην Ισλαμική διάσκεψη, στη Σύνοδο της Ισλαμικής Διάσκεψης. Εκεί συζήτησαν το θέμα η PLO ξανά να είναι ο νόμιμος εκπρόσωπος του Παλαιστινιακού λαού, να περιθωριοποιήσουν τη Χαμάς για να διευκολύνουν τις εξελίξεις και την ίδρυση ενός Παλαιστινιακού κράτους, και μετά πήγε στην Αμερική, άρα Λαυρόφ, μουσουλμανικό κόσμο και τώρα αραβικό-μουσουλμανικό κόσμο και τώρα στην Αμερική. Εκεί με το Φιντάν. Τι πασάρει ο Ερντογάν στον Μπλίνκεν? Πασάρει το θέμα της Γάζας, λέει εμείς θα είμαστε εγκύτρια δύναμη. Είδαμε που ήταν εγκύτρια δύναμη στην Κύπρο τι έγινε. Εντάξει. Επίσης λέει ότι εμείς θέλουμε να επανεργοποιήσουμε το διάδρομο με τα σιτηρά, πάλι πολλά ανεκδούλευση. Επίσης να κάνουμε πάλι διαπραγματεύσεις για να τελειώνει ο πόλεμος στην Ουκρανία. Ο Φιντάν είχε πρόσφατα ανακοινώσει ότι αποκλείεται η παραβίαση της σύμβασης για τα στενά του Μοντρέ. ΗΠΑ και άλλες χώρες του ΝΑΤΟ θέλουν να περάσουν πλοία στον Εύξηνο Πόντο για να αντιμετωπίσουν τη Ρωσία. Η Τουρκία δεν το δέχεται, όπως δεν δέχεται και από τη Ρωσία τα αντίστοιχα. Επίσης, σύμφωνα με τουρκικές πηγές, θα συζητηθούν θέματα της Ανατολικής Μεσογείου, μας αφορά τα κοιτάσματα, η Κύπρος, η ειρηνευτική διαδικασία Αζερμπαϊτζάν-Αρμενίας, η Συρία, αυτό που λέει ο Ερντογάν, τα 30-40 χιλιόμετρα να καταλάβουν ξένη χώρα και να προδώσουν και πάλι τους Κούρδους, η Εμένη με τους Χούθι, Ιράν, Λιβύη και οι θετικές σχέσεις με την Ελλάδα, παρακαλώ, που είναι made in USA. Οι προσδοκίες, η Τουρκία περιμένει τις θετικές ενέργειες των ΗΠΑ για τον Γκιουλέν και για το PKK-YPG, και επίσης προσέξτε το σημαντικότερο κατά την άποψή μου. Ξέρετε, η τουρκική οικονομία έχει προβλήματα. Δεν λέω ότι έχει προβλήματα και θα καταστραφεί, αλλά έχει σοβαρά προβλήματα. Είναι στο 60-70-100 ο πληθωρισμός. 100%, μπορεί και παραπάνω. Έχει προβλήματα. Και η Τουρκία θεωρεί ότι αυτά τα προβλήματα προήλθαν από τα εμπάργο που συνεχίζουν να υπάρχουν λόγω του ΚΑΤΣΑ. Και λέει αυτά να τα εξαλείψουμε, να πάρουν το 1,4 δισεκατομμύρια δολάρια που είχαν δώσει για τα F-35 να συνυπολογιστούν στα F-16 και να δημιουργηθούν οι συνθήκες ούτως ώστε να φτάσει οι εμπορικές συναλλαγές των δύο χωρών τα 100 δισεκατομμύρια δολάρια. Εντάξει, αυτό είναι το θέμα. Και τι λέει εδώ, για όσους λέτε διάφορα για τον Τραμπ, η ένταση στις πολιτικές και στρατιωτικές σχέσεις Τουρκίας-ΗΠΑ συνέβαλε στη συνεχιζόμενη οικονομική κρίση της τουρκικής οικονομίας. Αν και πριν ο Ντόναλντ Τραμπ γράψει στο Twitter «Θα καταστρέψω την οικονομία σου», στον Ερντογάν, για τον Μπράνσον, τον παπά, τον ιερωμένο που είχε φυλακίσει ο Ερντογάν και πριν και μετά έκαναν λάθη, λέει. Αλλά το ρήγμα ή μάλλον το θράψμα στην τουρκική οικονομία έγινε με το Twitter που έγραψε ο Τραμπ.
καταστράφηκε η τουρκική οικονομία και από τότε δεν μπόρεσε να σηκώσει κεφάλι. Περάσουμε τώρα στο Ισραήλ. Συνεχίζονται οι συνομιλίες, αν και από τις ΗΠΑ που μέχρι χθες είχαμε σημάδια ότι θα πάμε σε συμφωνία, τώρα λένε ότι η επίτευξη συμφωνίας απομακρύνεται. Θα δούμε. Πάντως τα σημάδια δεν είναι καλά. Για να δούμε τι άλλο έχουμε. New York Times. Πηγές που γνωρίζουν τις διαπραγματεύσεις λένε ότι οι πιθανότητες επίτευξης συμφωνίας ανταλλαγής κρατωμένων μεταξύ Χαμάς και Ισραήλ πριν από το Ραμαζάνι μειώνονται. Η Wall Street Journal με βάση δήλωση Ισραηλινού αξιωματούχου. Το Ισραήλ δεν θέλει οι άμαχοι της Γάζας να επιστρέψουν στο βορρά επειδή η Χαμάς έχει ακόμα παρουσία εκεί. Ένας στρατιωτικός αναλυτής από το κανάλι 12 του Ισραήλ δήλωσε ότι η Χαμάς διατηρεί συνεχή αλληλεπίδραση με τη Χεσμολάχ και επικοινωνούν και συντονίζουν τις δράσεις τους. Ο Πούτιν στο G20. Εσάς εκτός από την Ουκρανία σας εγκλονίζει το γεγονός ότι η λωρίδα της Γάζας έχει μετραπεί σε νοικοταφείο παιδιών. Απευθύνθηκε στο G20. Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών. Υποστηρίζουμε την πλήρη ένταξη της Παλαιστίνης στον ΟΗΕ και καλούμε το Συμβούλιο Ασφαλείας να σταματήσει να εμποδίζει την ένταξη της Παλαιστίνης. Υπέρ της ίδρυσης Παλαιστινιακού κράτους είπαμε ότι είναι ο Wang Yi. Το γεγονός ότι σήμερα τον 21ο αιώνα δεν μπορούμε να σταματήσουμε αυτή την ανθρωπιστική καταστροφή είναι τραγωδία. Είναι ντροπή για τον πολιτισμό και την ανθρωπότητα, τόνισε ο Wang Yi κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου στο περιθώριο της ετήσιας συνεδρίασης του Κινέζικου Κοινοβουλίου. Τασσόμεθα υπέρ της ιδέας η Παλαιστίνη να γίνει πλήρες μέλος των Ηνωμένων Εθνών. Για την Κίνα είπε, θα συνεχίσει να είναι η χώρα που καταβάλει προσπάθειες για την αποκατάσταση της ειρήνης και της σταθερότητας σε διεθνή κλίμακα. Μπροστά στο ασταθές και περίπλοκο διεθνές περιβάλλον, η Κίνα θα είναι αποφασιστικά δύναμη που δρά για την ειρήνη, τη σταθερότητα και την πρόοδο στον κόσμο. Εναντιονόμαστε αποφασιστικά σε κάθε ηγεμονία και εκφοβισμό και θα υπερασπιστούμε στεναρά την εθνική κυριαρχία, την ασφάλεια και τα αναπτυξιακά συμφέροντα της χώρας, είπε ο Κινέζος Ιπέξ. Είπαμε ότι οι διαπραγματεύσεις είναι δύσκολες. Η Πρετόρια, η πρωτεύουσα της Νότιας Αφρικής, ζητά πρόσθετα μέτρα από το Ανώτατο Δικαστήριο του ΟΗΕ και περιγράφει ως μαζική πείνα στη Γάζα, περιγράφει τη μαζική πείνα στη Γάζα ως απόρρια της Ισραηλινής επίθεσης και ζητά από το Διεθνές Δικαστήριο να πάρει μέτρα. Είναι η δεύτερη φορά που η Πρετόρια ζητεί πρόσθετα μέτρα από το Ανώτατο Δικαστήριο του ΟΗΕ, καθώς το πρώτο αίτημά της το Φεβρουάριο δεν βρήκε δίκοα ότα. Η Νότια Αφρική δήλωσε σε ένα έγγραφο που δόθηκε στη δημοσιότητα σήμερα από το Διεθνές Δικαστήριο ότι αναγκάζεται να επανέλθει ενώπιον του δικαστηρίου υπό το φως των νέων γεγονότων και αλλαγών που σημειώνονται στην κατάσταση στη Γάζα, ειδικότερα την κατάσταση της μαζικής πείνας. Η τελευταία ευκαιρία που θα έχει αυτό το δικαστήριο να σώσει τον Παλαιστινιακό λαό. Το Ισραήλ ενέκρινε την κατασκευή συνολικά 3.476 νέων κατοικιών σε 3 εβραϊκούς οικισμούς κοντά στην Ιερουσαλήμ, στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη. Κατοικούν αυτή τη στιγμή 700.000 Εβραίοι έπικοι στα κατεχόμενα της Δυτικής Όχθης, στη Δυτική Όχθη, όπου κατοικούν 3 εκατομμύρια Παλαιστίνοι. Μέσα ίσως μέχρι το Σάββατο να αναχωρήσει το πρώτο πλοίο από τη Λάρνακα με ανθρωπιστική βοήθεια στη Γάζα. Δεν ξέρω, ίσως πάει στο λιμάνι της Γάζας απευθείας. Θα είναι μια κορυφαία στιγμή για την Κύπρο και θα είναι η Ούρσουλα φον ντερ Λάιεν εκεί για να επιβλέψει και γι' αυτό προχθές, το είπαμε χθες, ο Φιντάν προσπαθεί να καρφώσει την Κύπρο στους Άραβες για να χαλάσει τις σχέσεις που έχει καλές σχέσεις η Κύπρος με τον αραβικό κόσμο, να χαλάσει σχέσεις με τους Άραβες, γιατί τώρα αυτή την επιχείρηση τη συντονίζουν και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Σου λέει να μην φανεί η Κυπριακή Δημοκρατία ότι βοηθάει στη Γάζα σε ανθρωπιστικό επίπεδο, για να την αναμαυρώσουμε, και είπε ότι στέλνονται όπλα από τη Γάζα.
από την Κύπρο στο Ισραήλ. Να περάσουμε στην επόμενη θεματική ενότητα που είναι Ιράν και Χεσβολάχ και η Ιεμένη και τα λοιπά. Ο Αρμένιος Υπουργός Άμυνας έκανε επίσημη επίσκεψη στην Τεχεράνη για να συζητήσει περιφερειακά ζητήματα. Την ίδια στιγμή ο Υπουργός Άμυνας του Αζερβαϊτζάν πήγε στην Τουρκία. Το Ιράν έκανε κατάσχεση σε ένα αμερικανικό πετρελαιοφόρο και εξέδωσε μια ανακοίνωση. Έκρηξη σημειώθηκε σήμερα Πέμπτη στο δηληστήριο του Μπαντάρ Αμπάς στο Ιράν, κατά την οποία σκοτώθηκαν αρκετοί άνθρωποι, σύμφωνα με το Ιρανικό Πρακτορείο Ειδήσεων Ήρνα. Το πρακτορείο ανέφερε ότι δεν έχει γίνει κάποια ακόμα επίσημη ανακοίνωση από τις αρμόδιες αρχές για το πώς, τι και τα λοιπά. Κάτι μυρίζομαι, αλλά θα το δούμε αύριο αυτό. Η Γενή Μασαβάτ είναι ένα δημοσιογραφικό όργανο του Αλίεφ, της κυβέρνησης. Το Ιράν είναι πιο επικίνδυνο από τη Ρωσία και είναι ένας ύπουλος γείτονας. Έχουμε βιώσει ιστορικούς πόνους σε σχέση με το Ιράν και το Αζερβαϊτζάν. Είναι επιφυλακτικό. Η Ρωσία μείωσε την πιθανότητα πολέμου μεταξύ Ιράν και Μπακού, γιατί η Ρωσία δεν θέλει να δώσει σε κανέναν την επιρροή της στον Κάφκασο. Αναπληρωτής πρωθυπουργός του Λιβάνου, ο Νατζίπ Μικάτη. Η διακοπή της χρηματοδότησης της UNRWA θα έχει απρόβλεπτες συνέπειες. Καλούμε τη διεθνή κοινότητα να συνεχίσει να υποστηρίζει τον οργανισμό για τη διατήρηση σταθερότητας στη χώρα. Το Ισραήλ ενημέρωσε τη Δύση για έναν πόλεμο πλήρως κλίμακος με το Λίβανο, εάν δεν επιτευχθεί συμφωνία με τη Χεσβολάχ μέχρι τις 15 Μαρτίου. Αυτό μετέδωσε η λιβανική εφημερίδα Al Akhbar, επικαλούμενη δυτικές διπλωματικές πηγές. Εκπρόσωπος της ιεμενικής ομάδας Ανσαρουλάχ, ο Μουχαμάτ Αμπτέλ Σαλάμ. Οι Αμερικανοί και οι Βρετανοί φέρουν τις συνέπειες της στρατιωτικοποίησης της Ερυθράς θάλασσας. Έχουμε τονίσει επανειλημμένα ότι τα Ισραηλινά πλοία ή πλοία που κατευθύνονται προς τα λιμάνια της κατεχόμενης Παλαιστίνης στοχοποιούνται προκειμένου να ασκηθεί πίεση στην εθνική οντότητα, να σταματήσει την επιθετικότητα και την πολιορκία της Γάζας. Η Αμερική πρέπει να ανταποκριθεί στο κάλεσμα των λαών του κόσμου και να αναγκάσει το Ισραήλ να σταματήσει την επιθετικότητά του κτλ. Μέλος του πολιτικού γραφείου του Σασαρουλάχ. Άλλος, Μουχαμέτ Αλ Φαράχ. Πρέπει να βυθίσουμε πολλά πλοία, να καταστρέψουμε αντιτροπηλικά και να κάψουμε φορτηγίδες ώστε να αποθαρρυνθούν, να γνωρίζουν τα όρια τους, να σταματήσουν τα χέρια τους, να σταματήσουν να σκοτώνουν το λαό μας και να λαιλατούν τον πλούτο μας και να άρουν την επιθετικότητά τους και την πολιορκία της Γάζας. Το Πεντάγωνο κατηγορεί τη CIA για τις αποτυχίες του στην Ιεμένη. Αξιωματούχοι του Πενταγώνου κατηγόρησαν τη CIA για ανεπαρκείς πληροφορίες στην αποτυχημένη εκστρατεία αεροπορικών δυνάμεων της Ουάσιγκτον στην Ιεμένη. Οι αμερικανικές και βρετανικές αεροπορικές δυνάμεις πραγματοποίησαν αρκετές αεροπορικές επιδρομές στο αεροδρόμιο της Χουντάιντα στην δυτική Ιεμένη. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν βρίσκεται στη Σαουδική Αραβία σε επαφές υψηλού επίπεδου. Υπάρχει ένα άρθρο στο Bloomberg νομίζω που λέει ότι είναι διπλωματική επιτυχία η αποκατάσταση των σχέσεων των δύο χωρών, που παρότι δεν πρόκειται να γίνουν φίλες χώρες, αλλά δεν είναι εχθρικές. Και ότι αυτό είναι και μια μεγάλη επιτυχία της Κίνας, γιατί με τη βοήθεια της Κίνας έγινε. 18 άνθρωποι σκοτώθηκαν στη Συρία από τον ISIS στην περιοχή της Ντερεζόρ. Εκεί είναι η εποχή τώρα των βροχών που βγαίνει η περίφημη τρούφα της ερήμου, η οποία πωλείται κατευθείαν στην Ιταλία στους γευσιγνώστες εκεί. Είναι μια πηγή εσόδων για τους φτωχούς ανθρώπους αυτών των περιοχών. Βγαίνουν λοιπόν στην έρημο να μαζέψουν και εκεί χτύπησαν, λέει, 18 άτομα και 50 άτομα αγνοούνται. Τους χτύπησε το Ισλαμικό κράτος. Τους πρώτους νεκρούς έχουμε εκεί με τους Χούθη. 3 νεκροί από την επίθεση των Χούθη στο πλοίο True Confidence. Σε κρίσιμη κατάσταση βρίσκονται 3 τραυματίες. Έχω διαβάσει τις ανακοινώσεις τους. Λένε ότι εμείς μιλήσαμε στον ασύρματο μαζί τους, τους προειδοποιήσαμε, δεν υπάκουσαν, γι' αυτό τους χτυπήσαμε. Είναι η πρώτη αιματηρή επίθεση με νεκρούς. Ας ελπίσουμε κάποια στιγμή να βρεθεί τρόπος να επανέλθει η ασφάλεια
στην περιοχή της Ερυθράς Θάλασσας. Πολύ γρήγορα πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εκτός συγκλονιστικού απροόπτου, οι δύο πολιτικοί αναμένεται να αναμετρηθούν στις προεδρικές εκλογές της 5ης Νοεμβρίου. Τραμπ-Μπάιντεν, Μπάιντεν-Τραμπ. Και τώρα ο Τραμπ ξυφουλκεί και λέει σε καλό στο Biden σε debate οπουδήποτε και οποτεδήποτε. Είναι σημαντικό για το καλό της χώρας μας, ο Τζο Μπάιντεν και εγώ, να συζητήσουμε ζωτική σημασία θέματα για την Αμερική και για τον αμερικανικό λαό. Γι' αυτό απευθύνω κάλεσμα να γίνουν debate οπουδήποτε, οποτεδήποτε. Ο Μπάιντεν είπαμε ότι θα κάνει μια ομιλία εφόλης της ίδιας για την πολιτική του στο Κογκρέσο. Ο Τραμπ είπε ότι θα τον διορθώνει σε απευθείας μετάδοση. Θα ακούει τι λέει και θα τον διορθώνει. Τώρα, η Νίκη Χέιλι παραιτήθηκε και επισήμως. Είπαμε ότι νίκησε τελικά στις 14 από τις 15. Στη μοναδική που νίκησε η Νίκη Χέιλι είναι το Βερμόντ, όπου λέει ο Τραμπ ότι εκεί ψήφισαν οι δημοκρατικοί υπέρ της Νίκη Χέιλι, γιατί λέει ότι στο Βερμόντ επιτρέπεται να ψηφίσουν και οι δημοκρατικοί στους ψηφοφορίες για τους Ρεπουμπλικάνους. Είμαι γεμάτη ευγνωμοσύνη για το κύμα της υποστήριξης που έχουμε λάβει από όλη τη μεγάλη μας χώρα, αλλά έχει έρθει πλέον η ώρα να αναστείλω την προεκλογική μου εκστρατεία, είπε χθες το πρωί η Χέιλι. Είπα ότι ήθελα οι Αμερικανοί να ακουστεί η φωνή τους. Το έκανα αυτό. Δεν μετανιώνω για τίποτα. Και παρόλο που δεν θα είμαι πλέον υποψήφια, δεν θα σταματήσω να χρησιμοποιώ τη φωνή μου για τα πράγματα στα οποία πιστεύω. Εναπόκειται τώρα στον Ντόναλντ Τραμπ να κερδίσει τις ψήφους εκείνων στο κόμμα μας και πέρα από αυτό που δεν τον υποστήριξαν, και ελπίζω να το κάνει αυτό, δηλαδή τους δικούς τους ψηφοφόρους. Στα καλύτερά της η πολιτική έχει να κάνει με το να φέρνεις τους ανθρώπους στον αγώνα σου, όχι με το να τους απομακρύνεις. Και ο συντηρητικός μας σκοπός χρειάζεται επιγόντως περισσότερους ανθρώπους. Τώρα είναι η ώρα να επιλέξει. Συνεχάρη τον Τραμπ, τον συγχαίρω και το εύχομαι τα καλύτερα. Εύχομαι σε οποιοδήποτε θα γίνει πρόεδρος της Αμερικής, η χώρα μας είναι πολύτιμη για να αφήσουμε τις διαφορές μας να μας χωρίσουν. Ο Τραμπ είπε ότι τρομοκρατήθηκε από την νίκη 14-1, έκανα ρεκόρ. Έχει ένα εκπληκτικό άρθρο στο Bloomberg, να το διαβάσετε. Μεγάλη κρίση της εξωτερικής πολιτικής των ΗΠΑ, και αναφέρεται κυρίως στο αδιέξοδο της ΗΠΑ στην Ουκρανία. Τεράστιο ζήτημα, και αυτό πρέπει να το διαβάζω και δική μας και όχι να... Η εφημερίδα Washington Post δήλωσε ότι οι ΗΠΑ έχουν κάνει 100 αποστολές όπλων και πυρομαχικών στο Ισραήλ. 357.000 μετανάστες μπήκαν στις ΗΠΑ με ένα ειδικό πρόγραμμα του Biden και το ψάχνουν τώρα οι Ρεπουμπλικάνοι. Το editorial του New York Times. Η νίκη του Τραμπ είναι μια τραγωδία για το Ρεπουμπλικανικό κόμμα και τη χώρα που ισχυρίζεται ότι υπηρετεί. Άρχισαν τώρα τα μαχαιρώματα. Ο Steve Bannon είναι πρώην σύμβουλος του Τραμπ και λέει: ο Τραμπ δεν συμπαθεί την Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε την κοινωνία του Νταβός, ούτε τους τεχνοκράτες του ΝΑΤΟ. Και λέει ότι όλα αυτά θα τα βρείτε μπροστά σας. Μεγάλο θέμα. Ο Μάσκ συναντήθηκε με τον Τραμπ και είπε μετά από αυτό δεν θα δώσω λεφτά ούτε στον ένα ούτε στον άλλον προεκλογικά. Ο Γερμανός... τελειώσαμε με το... Πάμε στο τελευταίο θέμα. Λοιπόν, ο Γερμανός πρέσβης στη συνάντηση στο Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών δεν αμφισβήτησε την αυθεντικότητα της ηχογράφησης της συνομιλίας μεταξύ των Γερμανών αξιωματικών, είπε η Ζαχάροβα. Αν είχαν γίνει εκλογές στην Ουκρανία, ο Ζελένσκι θα είχε χάσει από το Ζαλούζνι. Αυτό αναφέρει ένα μέσο ενημέρωσης στο Βίον και λέει ότι σύμφωνα με δημοσκόπηση ο Ζαλούζνι θα είχε νικήσει, θα είχε πάρει 41% στον πρώτο γύρο και 67,5% στο δεύτερο, ενώ ο Ζελένσκι θα είχε πάρει 23% στον πρώτο και 32% στο δεύτερο. 41 όσο πήρε η Νέα Δημοκρατία θα έπαιρνε ο Ζελένσκι. Washington Post. Η έλλειψη στρατιωτών μετατράπηκε σε στρατηγική κρίση για την Ουκρανία. Λέει ότι ο μειούμενος αριθμός των ουκρανικών στρατευμάτων με ικανότητα μάχης είναι τώρα μια στρατηγική κρίση που τουλάχιστον εν μέρει ευθύνεται για την απόσυρση από την Αυντέευκα
και τα γύρω χωριά όπου οι ουκρανικές δυνάμεις ήταν περισσότερες. Και λέει ότι δεν υπάρχουν πλέον στρατεύματα, υπάρχει αδυναμία επιστράτευσης και έτσι δεν μπορεί να πείσει τους Δυτικούς να τον βοηθήσουν για την επόμενη αντεπίθεση όποτε αυτή γίνει. Τέταρτο τάγκς Abrams Mi-1, άρμα μάχης αμερικανικό, καταστράφηκε σήμερα, το τέταρτο, και λέει η αμερικανική The National Interest λέει ότι νεκροταφείο σε αρθογράφο ο αρθογράφος Πίτερ Σουτσίου λέει ότι μετατρέπεται η Ουκρανία σε νεκροταφείο αμερικανικών αρμάτων. Τα ρωσικά αντιαρματικά καίνε τα αμερικανικά άρματα όπως καίνε και όλα τα άλλα. Η Washington Post, σύμφωνα με Αμερικανό στρατιωτικό αξιωματούχο, είναι σαφές ότι θα είναι δύσκολο για τον Ουκρανικό στρατό να συνεχίσει με την ίδια δύναμη και αποτελεσματικότητα της επιχειρήσης. Σύμφωνα με την The Telegraph, η Βρετανία παρέχει στο Κίεβο τις απαραίτητες πληροφορίες για να χτυπήσει στόχους που συνδέονται με τη Ρωσία. Αυτό που σας είπα με τα μη επανδρομένα σκάφη. Οι ενέργειες αυτές πραγματοποιούνται μέσω βρετανικών στρατιωτικών δυνάμεων που σταθμεύουν στην Ουκρανία. Δυνάμεις που ισχυρίζεται το Λονδίνο ότι είναι παρούσες στην Ουκρανία μόνο για ιατρική εκπαίδευση. Τώρα η The Telegraph γιατί καρφώνει τη χώρα της, δεν κατάλαβα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες λένε ότι η Ρωσία έχει 50% πιθανότητες να καταφύγει σε πυρηνικά όπλα αν απειληθεί η Κριμαία. Η Wall Street Journal αναφέρει ότι το 2022 βασικά στελέχη των μυστικών υπηρεσιών των ΗΠΑ προειδοποίησαν τη Ρωσία της είπα ότι η Ρωσία μπορεί να χρησιμοποιήσει πυρηνικά όπλα εάν οι Ουκρανοί προχωρήσουν προς την Κριμαία. Και ένα τελευταίο, τώρα εντάξει, εγώ δεν το πιστεύω αυτό, αλλά δεν το αποκλείω κιόλας. Η βρετανική εφημερίδα Bild, που είναι και λίγο σκανδαλοθυρική, αναφέρει ότι ο Πούτιν μπορεί να έχει στη διάθεσή του βίντεο πορνό με Γερμανούς πολιτικούς και αξιωματικούς. Αυτό συνέβη αφού ανακαλύφθηκε η ρωσική παρέμβαση σε μυστικές συνομιλίες Γερμανών αξιωματικών. Δεν το πιστεύω. Τώρα, από την πυραυλική επίθεση που έγινε στην Οδυσσό, εκεί που ήταν και ο Έλληνας Πρωθυπουργός, σκοτώθηκαν 5 άνθρωποι. Η αποστολή επετέφθη. Ο στόχος τυπήθηκε, ανέφερε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας στην ανάρτησή του. Σύμφωνα με το Ρωσικό Υπουργείο, χτυπήθηκε ένα υπόστηγο στην εμπορική ζώνη του λιμανιού της Οδυσσού, στο οποίο ετοιμαζόταν για μάχη μη επανδρομένα πλωτά οχήματα από τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις. Υψηλόβαθμος Ρώσος αξιωματικός προειδοποίησε ότι η σύγκρουση στην Ουκρανία θα μπορούσε να κλιμακωθεί σε πόλεμο πλήρους κλίμακος στην Ευρώπη και δήλωσε ότι αυξάνεται σημαντικά η πιθανότητα να εμπλακούν οι δυνάμεις της Μόσχας σε μια νέα σύγκρουση. Αυτά είπε ο στρατηγός Βλαντιμίρ Ζαρούντιτσκι, επικεφαλής στρατιωτικής ακαδημίας του Γενικού Επιτελείου των Ρωσικών Ενόπλων Δυνάμεων, και δημοσιεύθηκαν σε έκδοση του Υπουργείου Άμυνας στρατιωτική σκέψη. Αυτά για απόψε. Έχουμε ήδη ξεφύγει, έχουμε και αρκετά πράγματα τα οποία τα παραλείπω. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Γεμάτο το απόψινό μας δελτίο. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καλή νύχτα.